Όχι, φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Έλα να παρουσιαστεί. Άντρες, προσοχή. Παρουσιάσου, παιδί μου. Στρατιώτης εξορκισμένων καθυστέρησης Αλέξιος, διατάξτε! Έλα εδώ εσύ. Παρουσιάσου κι εσύ. Εγώ. Ναι. Στρατιώτης εξορκισμένων! Μη μου αγκαλιάσεις. Τι λοιπόν, με 2 πι. Πάω πάρουμε τα όπλα τώρα. Καλά προλάβω την εύκολο. Αρτιστή ρε! Αρτιστή! Κλείστε τα φώτα στη μηχανή και κρατώ μας άτρο. Για να χώρεις γρήγορα! Κουνήσου! Έφοδος! Προχώρε ποδεύον! Αν! 8! Προχώρα στο αλιπέ! Τώρα ρε! Μουνί! Λέγε ρε, έφοδος! Λέγε! Προχώρη! Προχώρη, αν στο πρίζω! 8! Πολυσές! 5! Προχώρη! Τάμνα! Η τάμνα μαλάκα! Ρε! Τι αλλάζα μουνί! Ηρεμικά!